από τη Fishing Maniacs Team. Ήρθαμε για άλλο ένα πρωινό ψαρεματάκι μετά από την επιτυχία με τη μεγάλη τσιπούρα που μας τρέλανε, την περιμέναμε πώς και πώς. Ήρθαμε ξανά να δοκιμάσουμε σε ένα σημείο έτσι πολύ ιδιαίτερο, αλλά έχει πάρα πολλά εμπόδια μπροστά. Βλέπετε βαρκούλες, φαίνεται ότι έχει σκηνή, λογικά συνδέεται με αυτό το αρόδο. Από εκεί κάτω έχει βάρκες. Είχα έρθει πριν πάρα πολύ καιρό σε αυτό το σημείο, αλλά τώρα βλέπω έχει πάρα πολλά εμπόδια. Φυσικά θα προσπαθήσω να το ψαρέψω. Θα περνάω τη βάρκα, δεν έχει ανέμου σήμερα να μου μετακινεί την πετονιά στον αέρα. Πιστεύω θα καταφέρω να ευθυγράμμισω τις βολές δεξιά και αριστερά από τη βάρκα. Θα προσπαθήσουμε. Τώρα αν δούμε ότι σκαλώνουμε, αναγκαστικά θα πάμε πιο αριστερά. Εδώ η μορφολογία του βυθού είναι από αριστερά είναι αμμώδης και δεξιά προς το βουνό όπου ήθελα να ρίξω γίνεται λίγο βραχώδη. Εκεί στόχευα, αλλά δεν μπορώ να ρίξω ακριβώς στη γωνία του βουνού. Λοιπόν, παρόλα αυτά θα δοκιμάσουμε. Λοιπόν, έχουμε φέρει εδώ πέρα τα δύο μας καλαμάκια Hyperloop Shimano, αρματοσιά Sisi, κρεμαστό, περαστό με χαντρίτσα. 1 μέτρο παράμαλο, 1 μέτρο παράμαλο, σαρδελίτσα σε τάκο. Το έχουμε ξαναδείξει. Λοιπόν, δεύτερο καλάμι μας. Oceanic Platinum. Το νέο μας απόκτημα από το μαγαζί του Mr. Fisherman. Nirvana 3 κάτω Πατήσια. Υπάρχει και σελίδα στο Facebook του Mr. Fisherman και Instagram και διαδικτυακό site mrfisherman.gr. Μπορείτε να δείτε όλα τα προϊόντα, τις προσφορές. Θα βρείτε ό,τι θέλετε, παιδιά. Και σε οικονομικές τιμές. Κόμπο, πάρα πολλά κόμπο. Μηχανάκια με καλάμια, προσφορά. Ό,τι θέλετε. Oceanic Platinum 420, casting weight 150 και Oceanic Atom 10.000. Για σε casting, surf casting και μηχανισμός πάρα πολύ καλός. Ορίστε. Λοιπόν, έχουμε δολώσει τα καλάμια μας. Λοιπόν, ρίχνουμε χαλαρά. Ήρθαμε να πάρουμε το οξυγόνο μας, να δούμε τη θάλασσά μας που την αγαπάμε πάρα πολύ και ό,τι κάτσει. Και αν δεν κάτσει δεν πειράζει. Η παρέα είναι η θάλασσα. Δεν λέμε όπως είναι το τραγούδι. Λοιπόν, που λέει λίγο θάλασσα, λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα αγόρι μου. Εμείς είμαστε λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και το ψάρεμα. Λοιπόν, παιδιά, φύγαμε. Καλημέρα πάλι. Παιδιά, μόλις βγάλαμε στο LRF μελανούρι. Δεν το πιστεύω, κρατάει εδώ πέρα μελανούρια στην άμμο. Πήρα άλλο ένα strike πριν, νόμιζα ότι ήταν λαβράκι. Ήταν τόσο δυνατό. Δεν είχα ξαναπιάσει το LRF μελανούρι. Κοιτάξτε από πού έχει πιαστεί, παιδιά. Από το μάτι. Πάρα πολύ δυνατό ψάρι. Τώρα το ένιωσα στο LRF, ήταν πάρα πολύ δυνατό. Σε casting που έχω βγάλει, εντάξει, δεν είναι το ίδιο. Πάρα πολύ δυνατό ψάρι. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο το μελανουράκι στο LRF. Προχωράμε, παιδιά. Έχουμε δολώσει τη σαρδέλα. Είναι μέσα κανένα 20 λεπτό. Σε λίγο την αλλάζουμε και ξαναρίχνουμε νέες δολωσίες γιατί θέλουμε να μαλαγρώσουμε κιόλας στο μέρος. Πάμε.
Μόλις βγάλαμε στο casting και μια μικρή στηρούλα. Πάμε να την απελευθερώσουμε. Πάμε παιδιά. Λοιπόν παιδιά, ξαναδολώσαμε, ρίξαμε. Στην παρέα μας ήρθε και ο Νίκος, Mr. Fisherman. Όπα, Mr. Fisherman είπα, λάθος. Fishing Maniacs, μπερδέψαμε τα ονόματα. Λοιπόν, εδώ βγάλαμε ένα μικρό χάνο. Χανάκι, ναι. Λοιπόν, κάτσε να το απελευθερώσουμε. Δεν το πιστεύω. Αυτό έπαιρνε. Έχει καταπιεί ολόκληρη τη σαρδέλα ρε παιδιά. Αν είναι δυνατόν. Γι' αυτό έπαιρνε τις ψηλές. Πώς θα το σώσουμε αυτό τώρα? Δύσκολα Πώς το μπούκωσε αυτό το πράγμα? Δύσκολα σώνεται. Οριακά είναι. Πήγαινε σπίτι ο μεγαλός. Λοιπόν, βγάλαμε και στο λαρέφ, παιδιά, δύο πάρα πολύ ωραίες ζαργάνες. Δείτε εδώ, ζαργάνα θεριό. Για το λαρέφ είναι πολύ καλό θύραμα. Κοιτάξτε. Και βγάλαμε και άλλη μία, πιο μικρή. Λοιπόν, ξαναδολώσαμε, τώρα είμαστε δύο, ελπίζουμε να κάτσει κάτι. Έχουμε μαλαγρώσει, έχουμε ρίξει κανένα δύο βολές με τη σαρδέλα, έχει μαλαγρώσει, έχει τραβήξει ψαράκια, τσιμπάνε, αλλά δεν είναι αξιόλογου μεγέθους. Λοιπόν, συνεχίζουμε όμως, η ώρα είναι 8.30, προχωράμε. Λοιπόν παιδιά, εδώ έχουμε μια σύλληψη. Ωραία, για να δούμε τώρα τι είναι. Στο Oceanic Platinum. Τώρα μπορεί να παίζει να είναι και τσιπούρα. Για να δούμε. Ο αέρας γύρισε στο νοτιαδάκι. Κάνει κεφαλιά. Δεν κάνω. Σιγούρα πρέπει να είναι. Ναι, ναι. Όπα, φεύγει μέσα πάλι. Ωραίος. Νάτος ο Νίκος ο Τσιπουροφωνιάς. Στο Oceanic Platinum, παιδιά. Το σου είπα εγώ ότι θα την κάτσει, την έφερα ωραία εγώ. Εντάξει. Ωραίο ψαράκι. Εντάξει, είναι... Κοίτα που πιάστηκε. 500. Το έπαιζε στο στόμα, το έπαιζε. Ναι, ναι, είδες που σου λέω άσε να το κάνω στο χέρι. Να το. Και δεν το πάρω στο χέρι. Πιάστηκε στα σαγόνια στην άκρη. Δεν είχε σωτηρία το ψάρι. Αρπάχτηκε καλά, Αυτά και Έτσι, αυτό σε λίγη ώρα λογικά θα το τίναζε κάποια στιγμή. Ναι, ναι, γι' αυτό και είδες Τον το πήρα, ειδοποιητή. δεν άφησα να το πεπιλήσει κι άλλο γιατί είναι και μαλακό πολύ. Θέλει κάρφωμα βέβαια.
Και γι' αυτό σου είπα την ώρα που το καταλαβαίνω. Εσύ δεν βγαίνουν τα αγκίστριες. Και άμα το πάρει Ναι, γιατί πίσω από το ήταν καλός σαγόνι, ο Εθέρας τώρα, ήταν καινούριο το αγκίστρι Έλα. και την έκατσε. πάτα το από μπροστά πάτα τους και σήκουστο. Εσύ κοίτα, το έχω πιάσει το αγκίστρι καλά. Έχει καρφωθεί καλά. Και δεν βγαίνει. Έχει καρφωθεί στο μάγουλο. Δεν σου είπα στο χείλο στα αριστερά. Άμα το κάνεις προς τα κάτω, Και έτσι. Δεν έφευγε. μέχρι την Τουρκία μπορούσε να το πας αυτό, δεν έφευγε. Δεν έφευγε. Δεν έφευγε. Ωραίο ψαράκι, πολύ ωραίο ψαράκι. Καλό είναι, πολύ καλό. Πάμε γερά. Έτσι. Εμείς συγκεκριμένη την ώρα πάλι αγόρι μου. Πώς το είπαμε, Fishing Maniacs Team. Τι σημαίνει αξίν, παιδιά. Ορίστε. Ναι, χαρά. Μπράβο ρε Πετράκη. Μπράβο Νίκο, τσιπουρφωνιά. Να είστε καλά παιδιά. Εύχομαι σε όλους τις ίδιες επιτυχίες. Έτσι παιδιά, γερά και καλές θάλασσες. Δέκα και 10. Πήγε 20, πώς πήγε το είπα. Πάμε γερά παιδιά. Παναγιώτη, την άλλη φορά μαζί θα ψαρεύουμε. Λοιπόν, δολώνουμε και συνεχίζουμε. Sorry. Λάθος, Πέτρος. Την επόμενη φορά μαζί. Νέο μέλος στην ομάδα. Λοιπόν, φύγαμε. Λοιπόν παιδιά, εδώ δολώσαμε ξανά τα καλαμάκια μας, ό,τι βλέπετε. Σαρδέλα και τα δύο πάλι. Έχει βάλει ένα ελαφρύ νοτιαδάκι, πολύ ελαφρύ. Για να μην είναι μεταβλητή. Αλλά προφανώς τώρα το έχει κρατήσει λίγο. Για να δούμε. Η ώρα είναι 11 παρά 20. Θα ψαρέψουμε, να το προσπαθήσουμε λίγο ακόμα. Για να δούμε. Λοιπόν, πες τη γνώμη σου. Τη γνώμη σου για το ψάρι που βγάλες. Λοιπόν, η ώρα που είδα είναι σχεδόν περίπου πάνω κάτω εκεί. 10, 10 και μισή. Πιστεύω Ωραία. ότι αυτή είναι η ώρα του. Είδες όμως δεν το πήρε αρπακτικά το ψάρι. Όχι, όχι, το είδα ότι το πιπίλαγε και πήρα την πρωτοβουλία να το πάρω στο χέρι. Και έτσι το Και κάνω. έκατσε, είδες. Σου κάτσε. Εγώ νόμιζα ότι θα ήταν κανένα μικρό. Όντως, όντως. Λοιπόν, εδώ η ομάδα σήμερα είμαστε 3. Την άλλη φορά ο Πέτρος Γεια σας, εδώ. παιδιά. Πέτρο, την άλλη φορά οργανωνόμαστε και ψαρεύουμε μαζί. Βέβαια, Μεγαλώνει η ομάδα. την επόμενη φορά όλοι μαζί, πρώτα ο Θεός, Έτσι. όλοι μαζί θα είμαστε. Fishing Maniacs, παιδιά, μεγαλώνει. Προχωράμε. Αναμένουμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Παιδιά, εδώ τώρα μας ξάφνιασε. Βγάλαμε σκορπίνα. Σκορπίνα. Πρόσεχε μην την πιάσεις. Πώς θα την πιάσουμε τώρα αυτή. Σκορπίνα, είναι μικρή όμως. Για σκορπίνες μιλάγαμε ρε εσύ Πέτρο. Θα είναι μικρές, είναι αυτό το χρώμα. Ρε Πέτρο, για σκορπίνες μιλάγαμε. Μα είπα εγώ δεν μπορεί κάτι σου, δεν σου πάω ότι κάνω κάποιες ενδείξεις. Θα την πιάσω με την πετσέτα. Περίμενε. Λέω δεν μπορεί λέει παιδί μου. Πού είναι η πετσέτα. Τι άλλο κομμάτι του φεκάνε. Άστε, πάει. Μόνο θα δεν ξέρω τώρα. Το θέλω νομίζω είναι από πάνω είναι ότι είναι. Και στα πλάγια εκεί, στα βράχια από πίσω εκεί, αλλά ξέρω με την πετσέτα πιάστο, δεν είναι. Δεν έχει πρόβλημα. Όχι πολύ σφιχτά, Μπράβο. είναι το δόλο μας αυτό που περιμένει. Καλά. Μα το κατάλαβα σου λέω από το βάρος. Γεννήθη, τράβονται προς τα κάτω μια φορά, το αγκίστρι. Παιδιά, πάμε για απελευθέρωση. Να μεγαλώσεις.
Θα πάρει τα πάνω της τώρα, γιατί ήταν έξω πιασμένη. Κουρασμένο είναι απλώς. Κουρασμένο που την έσκασα. Ναι, ότι είναι σκασμένο το ψάρι θα πάρει τα πάνω του. Να, τώρα σιγά σιγά θα συνέλθει. Να, πάρει οξυγόνο. Να. Φεύγει. Bye bye. Είδες ένα με τις πέτρες είναι. Ναι, είδες ένα με τις πέτρες. Να το ξεχωρίσει. Λοιπόν, μάγκες, το ψαρεματάκι τελείωσε. Θα μαζεύουμε, κοντεύει 12. Έτσι. Λοιπόν, ως την επόμενη φορά, Fishing Maniacs Team. Τα λέμε παιδιά.